στους 102,2 FM στέρεο, κυρίες και κύριοι. Έχουμε μια διαφορετική συνέντευξη σε σχέση με ό,τι ακριβώς ισχύει στην περιοχή μας και ίσως να έχει και ιδιαίτερο ενδιαφέρον στην αρχή της θερινής περίοδου, με αφορμή ένα συνέδριο ή ενδεχομένως ένα εργαστήρι συνάντησης για την εκμάθηση της παράδοσης των Άνδεων σε κάποιους ανθρώπους που ενδιαφέρονται να μάθουν αυτή την παράδοση εδώ στην Ελλάδα. Και θα ξεκινήσω από εσάς, να τονίσουμε ότι κοντά μας έχουμε την κυρία Κωνσταντίνα Ρόδη και την κυρία Χρυσαυγή Νάσιου. Είσαστε διοργανωτές αυτής της συνάντησης. Βρισκόμαστε στο Όασις Παλάς στον Αλμυροπόταμο. Από την Κυριακή το απόγευμα μέχρι σήμερα, να τονίσω σήμερα, μιλάμε για την Κυριακή, μια εβδομάδα δηλαδή ουσιαστικά μιας πορείας, συζητήσεων, διαλόγου, ψυχαγωγίας, εκτόνωσης, αλλά και ταυτόχρονα και σημαντική συζήτηση που πραγματοποιήθηκαν όλα εδώ στο Όασις Παλάς. Θα ξεκινήσω από την κυρία Χρυσαυγή για να μας πείτε δύο λόγια για την πρωτοβουλία αυτή, για αυτή τη συνάντηση. Τι ακριβώς ήταν? Ήταν ένα εργαστήρι το οποίο έγινε στη συνεργασία με τους δασκάλους από το Περού, τον κύριο Ιβάν Ντελ Πράδο και τον Δον Χουάν Ντελ Πράδο. Να τονίσουμε ότι έχουν έρθει δύο δάσκαλοι από το Περού. Τι είδους δάσκαλοι? Της Ανδινής παράδοσης. Και ήταν το εργαστήρι των Ίνκας. Τι άλλο θες να πω? Όχι, ναι. Άρα λοιπόν πήρατε μια πρωτοβουλία, αυτοί οι δάσκαλοι να βρίσκονται στη χώρα μας και ταυτόχρονα να γίνει αυτή η συνάντηση, αυτό το εργαστήριο, δεν είναι? Ναι. Το οποίο ξεκίνησε πρώτα από την Αθήνα και από την Αθήνα με μια εκδήλωση σε ένα συγκεκριμένο ξενοδοχείο με μια μεγάλη ομιλία και συνεχίστηκε μια εβδομάδα στον Αλμυροπόταμο, στο Όασις Παλάς. Στόχος, η πρωτοβουλία σας, για ποιο λόγο? Ποιος ήταν ο στόχος? Είναι στο να απλωθεί η ανδινή παράδοση και στη χώρα μας και να γνωρίσουμε και την κουλτούρα της χώρας του Περού. Κουλτούρα, πολιτισμός και ειδικά των Ίνκας, που από ό,τι γνωρίζουμε, λίγα πράγματα γνωρίζουμε, σας ξέρετε πολύ περισσότερα, ένας πολύ σημαντικός πολιτισμός, ένας τεράστιος πολιτισμός. Ναι. Έτσι είναι? Ναι, και με πολύ γνώση πίσω από αυτό. Πολύ γνώση πίσω. Θα πάμε λοιπόν για τη συνέχεια και στην κυρία Κωνσταντίνα Ρόδη. Είσαστε μεταφράστη αλλά και συνεργάτης, έτσι είναι? Ναι, με τη Χρυσαυγή Νάσιου συνεργαζόμαστε το τελευταίο διάστημα. Από τις προτεραιότητες μας ήταν να διοργανώσουμε ένα εργαστήρι για την εκμάθηση της ανδινής παράδοσης και ο λόγος είναι ότι πρωτίστως είμαστε εμείς μαθήτριες αυτών των δασκάλων, του Δον Χουάν και του Ιβάν Νούνιες Δελ Πράδο, και ήταν μεγάλη τιμή μας που μπόρεσαν και ήρθαν στην Ελλάδα. Ξέρουμε ότι το πρόγραμμά τους είναι πολύ γεμάτο, γυρίζουν όλο τον κόσμο και διδάσκουν την παράδοση αυτή. Είχαμε τη χαρά να περάσουμε μία εβδομάδα μαζί τους, κάνοντας διακοπές, με πολλές δραστηριότητες, αλλά και μαθαίνοντας πολύ όμορφα πράγματα. Περάσατε καλά? Νομίζω ότι περάσαμε όλοι πάρα πολύ καλά και στενοχωριόμαστε που τελειώνει. Πάμε λοιπόν και στους δασκάλους. Όταν μιλάμε για Ίνκας, μιλάμε για Περού, έτσι. Και θα ξεκινήσουμε πρώτα από τον ανθρωπολόγο της συνάντησής μας, που είναι ο Δον Χουάν, έτσι. Να μας πει λοιπόν, να ξεκινήσουμε, αφού έχουμε και τη βοήθεια της μεταφράστη, να μας πει δύο λόγια για την παρουσία του σήμερα στην Ελλάδα και για την ανταπόκρισή του σε αυτό το κάλεσμα τη δική σας πλευρά. So, Don Juan, you came here to Greece in order to teach, and Vasilis wants to know your opinion about this, how important it is to you to be here in Greece, and your opinion about everything that happened here. Well, for us to be here was very important from the beginning, you know. It's obvious how the Greek tradition is the beginning of what at the end become the Western tradition. And the Western tradition arrived in the 16th century to America, and in a certain way blend with the traditional Inca tradition until today. Then to return back here is in a certain way connecting to important roots to our cultural background. Εξ αρχής το να βρίσκονται εδώ στην Ελλάδα είναι πολύ σημαντικό, γιατί και η ελληνική κουλτούρα, η ελληνική παράδοση είναι μια αρχαιότατη παράδοση και μεγάλη, η οποία
κατέληξε να γίνει η γενέτειρα του δυτικού πολιτισμού. Στο Περού, στη Νότια Αμερική, έφτασε εκεί το 16ο αιώνα η δυτική παράδοση, ο δυτικός πολιτισμός, αναμίχθηκε με τον πολιτισμό του Περού, οπότε το να βρίσκονται εδώ είναι πολύ σημαντικό για αυτούς, γιατί είναι σαν να γυρίζουν πίσω στις ρίζες αυτής της ανάμειξης. Ποια είναι τα κοινά που έχει ο δικός μας πολιτισμός με τον πολιτισμό των Ίνκα στο Περού? What are the common facts we can find between the culture of Peru and the culture of Greece? Well, there are three basic values which are attributed to humans. One is love, the other is action, and the other is intellectual knowledge. I think for the Western civilization, for the Hellenic too, these three factors are very important, and these are important for the Incas, but in certain way make us complementary, because the order or the priority of these values is exactly the opposite. For the Incas, the top is love, then in the middle is action, and in the lower level is intellectual knowledge. For the Western civilization, the top is occupied by the intellectual knowledge, then the action, and at the lower level, the love or the feelings. Λοιπόν, υπάρχουν τρία κοινά στοιχεία, τα οποία έχουν εφαρμογή σε όλους τους ανθρώπους και τα βρίσκουμε και στο δυτικό πολιτισμό και στον πολιτισμό των Άνδεων. Είναι οι τρεις δυνάμεις που είναι η αγάπη, η γνώση και η δράση. Σε ό,τι αφορά όμως την κλίμακα προτεραιοτήτων στο Περού, στον πολιτισμό των Άνδεων, υπάρχει μια διαφορά, διότι η πρώτη προτεραιότητα, ας το πούμε έτσι, είναι η αγάπη, στη μέση είναι η δράση και στο τέλος έρχεται η γνώση. Στο δυτικό πολιτισμό υπάρχει μια διαφορά. Η προτεραιότητα είναι η γνώση, στη μέση επίσης υπάρχει η δράση και τελευταία στο δυτικό πολιτισμό υπολογίζουμε την αγάπη. Γιατί ξεκίνησαν αυτή την προσπάθεια και τι είναι αυτό που διδάσκουν σε όλο τον κόσμο αλλά και στη χώρα μας? Okay, what was the reason you have started this effort to teach? And how is to teach here in Greece? Well, the motivation of all the work is something related with the traditional prophecy. A traditional Andean prophecy who speak about the golden age. And this golden age is going to be a deep interchange of these three basic powers, in which all the human beings are going to be experts in intellectual knowledge and action and in feelings. And it is going to create something like a new kind of human being who is going to be the actor of a new golden age. Το αρχικό κίνητρο ήταν η παράδοση της προφητείας που υπάρχει στην περιοχή του Περού, στην περιοχή αυτή των Άνδεων. Μιλά για την συνένωση των τριών αυτών δυνάμεων στους ανθρώπους αυτής της εποχής, δηλαδή της διανοητικής γνώσης, της αγάπης και της δράσης. Αυτό ήταν το κίνητρο για να ξεκινήσουν να διδάσκουν. Και σύμφωνα με την προφητεία μιλάμε για τη δημιουργία την ανάδυση μιας νέας εποχής, της χρυσής εποχής, για την οποία θα υπάρξει ο νέος πολίτης, ο νέος άνθρωπος, ο οποίος θα συνενώσει αυτές τις δυνάμεις. Αυτός δηλαδή από τα στοιχεία του πολιτισμού, της κουλτούρας, της παράδοσης κλπ. Μεταφέρουν και μια προφητεία για το μέλλον. Και ποια είναι αυτή? So, beyond your culture, you bring to us by teaching also a prophecy. What exactly is this prophecy? Well, as you know, prophecies are something different than predictions. Prophecies are about creating or developing feelings for the future, and these feelings are going to be something like a compass to give orientation to societies or individuals. Η προφητεία
έχει μία διαφορά από την πρόβλεψη. Η προφητεία δημιουργεί συναισθήματα και φέρει κάποια νέα μηνύματα για τη νέα εποχή. Άρα, μπορούμε να γνωρίζουμε ποια είναι αυτά τα νέα μηνύματα που φέρει για την νέα εποχή. The new messages this prophecy brings to our society. Well, the Western society, beginning from the Greeks, are really experts in managing the intellectual knowledge. As a result, what was developed after Aristoteles, the science, we are capable not only to learn rational knowledge about the reality, but in certain moment to achieve the skills to produce new knowledge through taking care look to nature. This is probably the top gift of the Hellenic and the Western civilization. In the other case, the Indians are capable to do with feelings what we Westerns are capable to do with thoughts, which means they can study very deeply the way in which the feelings rise in human beings. They are going to they know how to clean that feelings and improve it, and then at the end they teach you how you can be capable to generate specific feelings, like what we call munai, which is the capacity of generating love beyond the circumstances in which you are surrounded, which is a very amazing power. Λοιπόν, στο δυτικό πολιτισμό υπάρχει, ειδικά μετά τον Αριστοτέλη και την λογική εξήγηση των πραγμάτων, την επιστημονική προσέγγιση, υπάρχει η δυνατότητα της δημιουργίας και της εξέλιξης της διανοητικής γνώσης. Λοιπόν, όπως είπαμε, από τον Αριστοτέλη και μετά μπορέσαμε να προσεγγίσουμε τη διανοητική γνώση εδώ στο δυτικό πολιτισμό και μάλιστα αναφέρει και τους εαυτούς τους ως μέρος του δυτικού πολιτισμού. Γνωρίζουμε πολύ καλά πώς να προσεγγίζουμε νέα γνώση, αυτή τη νέα δύναμη, πώς μπορούμε να τη διαχειριζόμαστε και να δημιουργούμε νέα γνώση. Αυτό ακριβώς το ίδιο πράγμα συμβαίνει στην περιοχή των Άνδεων με τα συναισθήματα. Δηλαδή, αυτό που μαθαίνουν εκεί οι άνθρωποι, διότι όπως είπαμε πριν αυτή είναι η προτεραιότητά τους, είναι να μαθαίνουν πώς να προσεγγίζουν τα συναισθήματα, πώς να τα διαχειρίζονται και πώς να δημιουργούν νέα συναισθήματα. Κάτι το οποίο δεν είναι γνωστό εδώ στη Δύση. Να πάμε λοιπόν και στον κύριο Ιβάν, ο οποίος και αυτός συμμετέχει στην όλη, σε αυτό το εργαστήριο, όπως είπαμε πριν λίγο, να μας πει τι ζήσαμε εδώ. Τι ακριβώς μεταφέρανε αυτό το χρονικό διάστημα που ήταν στο Oasis Palace, ατέλειωτες από την παρακολούθησα συνεδριάσεις που ξεκινούσαν από τις 10 η ώρα το πρωί και φτάνανε μέχρι το απόγευμα, και σίγουρα και εγώ προσωπικά αλλά και γενικότερα και οι ακροατές θα ενδιαφέρουν να μάθουν τι ακριβώς συζητήσατε και τι αποκομίσατε από αυτές τις συζητήσεις. Okay. Vasily shows that the workshops lasted for too many hours every day. So, what are your experiences here in Greece, here in Oasis Palace with this workshop, and what exactly is the meaning of all these teachings? First thing is, the teaching is about a way to understand your life. So if you are able to understand your life in a slightly different way, of course, when you take actions, when you do anything, your actions are going to have different results because you are based in a different way of understanding. And we take hours and hours in the workshops because we share with care all the most important factors that are part of the cosmovision of the Andes. Αυτό που διδάσκουν στο εργαστήριο είναι ένας τρόπος να κατανοείς τη ζωή με ένα διαφορετικό τρόπο. Το αποτέλεσμα αυτού είναι να μπορείς να λάβεις δράση και με τον τρόπο αυτό φυσικά να έχεις διαφορετικά αποτελέσματα, καθώς θα είναι και διαφορετικός ο τρόπος προσέγγισης. Τα εργαστήρια όντως διήρκησαν πολλές ώρες και αυτό είναι γιατί μοιράστηκαν μαζί μας, μας δίδαξαν με πολύ μεγάλη φροντίδα αυτά τα πολύ σημαντικά πράγματα, τις σημαντικές πλευρές της παράδοσης των Άνδρων.
Θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Ρόδη, ποιοι συμμετείχαν, τι άνθρωποι συμμετείχαν, τι ενδιαφέροντα είχαν και στο τέλος παρατηρήσαμε ότι πήραν και κάποιο δίπλωμα συμμετοχής, κάτι τέτοιο. Το δίπλωμα συμμετοχής στην ουσία δεν δίνεται με ένα χαρτί. Αυτό ήταν πιο πολύ για να έχουν κάτι αναμνηστικό στα χέρια τους. Το δίπλωμα είναι μέσα στον καθένα πια και το μεγαλύτερο δίπλωμα απ' όλα ήταν το ότι ήρθαμε εδώ για διακοπές σε ένα πολύ ωραίο ξενοδοχείο με μια πολύ όμορφη θάλασσα. Παρ' όλα αυτά περάσαμε όλοι μας την ημέρα μέσα στο μάθημα και δεν θέλαμε να τελειώσει. Είχε πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και αυτό ήταν πραγματικά το δίπλωμα, το ότι κέρδισε ο καθένας μέσα του. Ήταν αυτοί που συμμετείχαν και τι ενδιαφέροντα είχαν. Οι άνθρωποι που συμμετείχαν ήταν πολύ διαφορετικοί μεταξύ τους. Ο κάθε ένας ήταν μια διαφορετική προσωπικότητα με ένα διαφορετικό τρόπο ζωής και επάγγελμα. Δεν μπορώ να τους εντάξω σε μια συγκεκριμένη ομάδα ανθρώπων. Δεν είναι δηλαδή άνθρωποι που ασχολούνται μόνο με εναλλακτικές θεραπείες ή άνθρωποι που ασχολούνται στην αναζήτησή τους για κάτι συγκεκριμένο. Είναι άνθρωποι, άλλοι δημόσιοι υπάλληλοι, άλλοι ήταν γονείς, φοιτητές, συγγραφείς. Είναι άνθρωποι όμως οι οποίοι αισθάνθηκαν μέσα τους το κάλεσμα για να ακολουθήσουν αυτό που μας είπε ο Ιβάν πριν, δηλαδή να βρουν έναν τρόπο να προσεγγίσουν τη ζωή τους διαφορετικά. Θα πάμε στη διαδικασία του επίλογου. Και ήθελα να ρωτήσουμε, να ρωτήσετε και τους δύο επιστήμονες, δύο ανθρώπους που ήταν από την άκρη του κόσμου, από το Περού, μεταφέροντας μια κουλτούρα και ένα πολιτισμό πάρα πολύ σημαντικό, στην Ελλάδα της κρίσης, στην Ελλάδα των δυσκολιών. Ποιο είναι το μήνυμα που θα μεταφέρανε στους ακροατές μας, στους ανθρώπους που μας ακούν αυτή τη στιγμή και την παρουσία τους σε αυτή τη χώρα και ποια είναι τα σχέδιά τους από εδώ και πέρα. Okay, this question is for Ivan and Don Juan as well. You know about our crisis, economical status here in Greece. So what is your message to all people that can hear us right now? And you know the difficulties we have. We want to know your message. And how could we be helped through these teachings, through this tradition? In our country, in the early 90s, we were in a crisis exactly like yours. We suffered something exactly like what you are living now. And I think one key factor for the recovery of our country and what we are living now, which is a really good time for our country, was based in the fact that we have deep roots in our history. We have a very strong culture, exactly like you. Here in Greece you have strong roots, you have a big culture, and this is probably the most important tool to solve the crisis. To connect with your roots and to start to see from these roots where the future is going to take you and make decisions in that way. Το 1990, στις αρχές του 1990 το Περού βρισκόταν επίσης σε μια τραγική κρίση. Υπέφερε ο λαός ακριβώς όπως υποφέρουμε και εμείς σήμερα και από ό,τι μας έχουν πει ακόμα περισσότερο. Αλλά αυτό που είδαν, το πιο σημαντικό στοιχείο το οποίο βοήθησε τη χώρα να φτάσει σε μια καλή κατάσταση αυτή τη στιγμή ήταν οι βαθιές ρίζες που είχαν στην ιστορία τους, οι βαθιές ρίζες που είχαν στην κουλτούρα τους. Οπότε αυτό το μήνυμα που θέλει ο Ιβάν να περάσει και σε εμάς είναι ότι επειδή και εμείς έχουμε βαθιές ρίζες στην ιστορία και στον πολιτισμό μας, θα ήταν σοφό να συνδεθούμε με αυτές τις ρίζες και αυτό θα μας βοηθήσει να λάβουμε αποφάσεις και να λύσουμε σιγά σιγά το πρόβλημά μας. Τα σχέδιά τους από εδώ και πέρα, μετά την Ελλάδα, πού? What about your plans? What about your next teachings after Greece? Well, we have been coming to teach to Greece regularly. We have been here almost once a year during the last 5 years. During the last year we came a couple of times, 2 times in a year. So we are planning really to continue teaching
here. For us it's a very important thing. We like to be here. We like the people very much, and I think it's a really good place to share what we are trying to share with the people. Τα τελευταία 5 χρόνια το χρόνο στην Ελλάδα, μάλιστα τα τελευταία χρόνια είχαν έρθει και από 2 φορές το χρόνο, πιστεύουν ότι είναι σημαντικό να συνεχίσουν να διδάσκουν εδώ στην Ελλάδα, γιατί είναι ένα πολύ καλό μέρος για να διδάσκεις την παράδοση των Άνδεων. Άρα είναι ένα καινούριο ραντεβού. So it is a date, he says, for the next time. Ευχαριστώ πολύ. Thank you. Πάμε.